Ευχαριστούμε τους συνδρομητές του καναλιού. Γίνε και εσύ μέλος. Με τη συμμετοχή σου μας βοηθάς να συνεχίσουμε αυτό που αγαπάμε και ταυτόχρονα αποκτάς πρόσβαση σε αποκλειστικά βίντεο και περιεχόμενο μόνο για τα μέλη μας. Σπέτσες. 22 Μαΐου 1825. Σούρουπο. Μπροστά από ένα αρχοντικό έχει μαζευτεί μια ομάδα οπλισμένων αντρών. Δεν είναι Τούρκοι. Είναι γείτονες. Μέσα στο σπίτι, μια γυναίκα 54 χρονών. Στον πόλεμο που μένεται 4 χρόνια, έχει δώσει τα πλοία της, τα χρήματά της και έναν γιο. Κάποιος φωνάζει το όνομά της. Εκείνη ανοίγει το παράθυρο. Ένας πυροβολισμός. Η γυναίκα που δεν κατάφερε να αγγίξει ολόκληρη η Οθωμανική Αυτοκρατορία πέφτει νεκρή από ελληνικό βόλι. Τη λένε Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα. Το όνομά της υπάρχει σε δρόμους σε κάθε ελληνική πόλη. Υπήρξε στα χαρτονομίσματα, στα γάλματα, στα σχολικά βιβλία. Η καπετάνισσα. Η χήρα που έγινε ναύαρχος χωρίς να της το επιτρέπει κανένας νόμος. Η γυναίκα που χρηματοδότησε μια επανάσταση από την τσέπη της. Αυτά τα ξέρει η ταμπέλα. Η ταμπέλα όμως δεν λέει πως πέθανε. Δεν έπεσε σε ναυμαχία. Δεν την εκτέλεσαν οι Οθωμανοί. Την σκότωσε ελληνικό χέρι, στο νησί της, για μια υπόθεση που δεν είχε καμία σχέση με τον πόλεμο. Και κανείς δεν πλήρωσε ποτέ γι' αυτό. Πώς φτάνει μια ηρωίδα να πεθάνει έτσι? Για να το καταλάβεις, πρέπει να ξεχάσεις το άγαλμα και να γνωρίσεις τον άνθρωπο. Η ιστορία της ξεκινά πίσω από σίδερα. Μάιος του 1771, Κωνσταντινούπολη. Στις Οθωμανικές φυλακές κρατείται ένας Ιδραίος καπετάνιος, ο Σταυριανός Πινότσης. Η κατηγορία πήρε μέρος στα ορλοφικά, μια αποτυχημένη εξέγερση των Ελλήνων με ροζοκή υποκίνηση. Η έγκυος γυναίκα του παίρνει άδεια να τον επισκεφθεί και μέσα σε εκείνο το κελί γεννάει ένα κορίτσι, τη Λασκαρίνα. Ο πατέρας πεθαίνει λίγο μετά. Η μάνα, χήρα με μωρό, ξαναπαντρεύεται σε ένα νησί που θα γίνει το κέντρο αυτής της ιστορίας, τις Σπέτσες. Οι Σπέτσες του 18ου αιώνα ζουν από τη θάλασσα. Καράβια, εμπόριο και μια αριστοκρατία καπεταναίων όπου η περιουσία μετριέται σε κατάρτια. Σε αυτόν τον κόσμο των αντρών μεγαλώνει η Λασκαρίνα. Στα 17 της παντρεύεται τον καπετάνιο Δημήτριο Γιάννουζα. Κάνουν 3 παιδιά. Το 1797 Αλγερινοί πειρατές τον σκοτώνουν σε συμπλοκή στη θάλασσα. Χήρα στα 26. Ξαναπαντρεύεται τον Δημήτριο Μπούμπουλη, καπετάνιο κι αυτόν από τους πιο πλούσιους του νησιού. Από εκείνον θα κρατήσει για πάντα το όνομα. Κάνουν άλλα 3 παιδιά. Το 1811 πειρατές σκοτώνουν κι αυτόν. Χήρα για δεύτερη φορά, στα 40, με 6 δικά της παιδιά και μια περιουσία που όλοι περιμένουν να διαχειριστεί κάποιος άντρας. Η Λασκαρίνα κάνει κάτι που καμία δεν κάνει. Αναλαμβάνει η ίδια. Πλοία, μερίδια, εμπορικά ταξίδια και όχι μόνο κρατάει την περιουσία, την πολλαπλασιάζει. Ναυπηγεί άλλα 3 καράβια. Μέχρι που το 1816 η Οθωμανική Αυτοκρατορία αποφασίζει να τις τα πάρει όλα. Η αφορμή είναι ο νεκρός της άντρας. Ο Μπούμπουλης είχε πολεμήσει στο πλευρό των Ρώσων εναντίον των Οθωμανών. Για την πύλη, την Οθωμανική κυβέρνηση, αυτό κάνει την περιουσία του λία προσδίμευση, δηλαδή κατάσχεση. Άλλη στη θέση της θα έκρυβε ό,τι προλάβαινε. Η Μπουμπουλίνα κάνει το αδιανόητο. Μπαρκάρει με δικό της πλοίο και πηγαίνει η ίδια στην Κωνσταντινούπολη, στην καρδιά της αυτοκρατορίας που θέλει να την ξεκάνει. Εκεί, σύμφωνα με την επικρατέστερη αφήγηση, καταφέρνει να συναντήσει τη Βαλιδέ Σουλτάνα, τη μητέρα του Σουλτάνου, την ισχυρότερη γυναίκα της αυτοκρατορίας. Γυναίκα προς γυναίκα. Η μία κρατά μία αυτοκρατορία, η άλλη δεν έχει τίποτα εκτός από θράσος. Η Σουλτάνα εντυπωσιάζεται. Πείθει τον γιο της, τον Σουλτάνο Μαχμούτ, να υπογράψει φιρμάνι, αυτοκρατορική διαταγή που προστατεύει την περιουσία της. Λέγεται ότι η Μπουμπουλίνα έδωσε τότε μια υπόσχεση. Αν ποτέ μια Τουρκάλα χρειαστεί τη βοήθειά της, θα την έχει. Κράτα αυτή την υπόσχεση. Αν ποτέ μια Τουρκάλα χρειαστεί τη βοήθειά μου,
Θα την έχει. Θα τη συναντήσουμε ξανά σε ένα από τα πιο σκοτεινά σημεία της ιστορίας. Επιστρέφει στις Πέτσες με την περιουσία της άθικτη και αρχίζει να την ξοδεύει με τρόπο που, αν τον μάθαινε η πύλη, δεν θα τη γλίτωνε κανένα φυρμάνι. Αγοράζει κρυφά όπλα και πολεμοφόδια από ξένα λιμάνια και τα κρύβει στο σπίτι της. Και το 1819 δίνει την πιο επικίνδυνη παραγγελία της ζωής της. Ένα πολεμικό πλοίο. Θα το ονομάσει Αγαμέμνον. 33 μέτρα, 18 κανόνια. Το μεγαλύτερο ελληνικό πλοίο που θα πάρει μέρος στην Επανάσταση. Ένα θηρίο που χτίζεται σε καιρό ειρήνης από μία υπήκοο του Σουλτάνου. Κάποιος την καταδίδει στην πύλη. Η Χήρα ναυπηγεί πολεμικό. Η Μπουμπουλίνα λαδώνει όποιον χρειάζεται και το Καρνάγιο δεν σταματά. Η Χήρα ναυπηγεί πολεμικό πλοίο. Ούτε μέρα. Την ίδια εποχή λέγεται ότι μοιείται στη Φιλική Εταιρεία, τη μυστική οργάνωση που προετοιμάζει την Επανάσταση. Αν ισχύει, είναι η μοναδική γυναίκα. Οι ιστορικοί διαφωνούν μέχρι σήμερα, γιατί η εταιρεία επίσημα δεν δεχόταν γυναίκες. Είτε ορκίστηκε είτε όχι, ένα είναι βέβαιο. Όταν τον Μάρτιο του 1821 ανάβει η φωτιά της Επανάστασης, η Μπουμπουλίνα δεν χρειάζεται να προετοιμαστεί. Είναι έτοιμη χρόνια. Αυτό που δεν ξέρει είναι ότι ο πόλεμος θα της πάρει σχεδόν τα πάντα και ότι το τελευταίο χτύπημα δεν θα έρθει από τον εχθρό. Απρίλιος του 1821. Οι Σπέτσες σηκώνουν τη σημαία της Επανάστασης από τα πρώτα νησιά που το τολμούν και στο λιμάνι ο Αγαμέμνον δεν κρύβεται πια. Η Μπουμπουλίνα δεν δίνει απλώς τα πλοία της. Στείνει δικό της εκστρατευτικό σώμα από σπετσιώτες. Τους οπλίζει, τους ταΐζει, τους πληρώνει όλα από την τσέπη της. Τους φωνάζει «Γενναία μου παλικάρια». Σκέψου το. Ένα σύγχρονο κράτος πληρώνει στρατό με φόρους. Εδώ, μια Χήρα Εμπρός! Γενναία μου παλικάρια! πληρώνει στρατό με την κληρονομιά των παιδιών της. Ο Αγαμέμνον μπαίνει στο ναυτικό αποκλεισμό του ναυπλίου, του ισχυρότερου Οθωμανικού κάστρου του Μοριά. Αποκλεισμό σημαίνει κόβεις από τη θάλασσα τρόφιμα και πολεμοφόδια μέχρι το κάστρο να λυγίσει από την πείνα. Τα πλοία της χτυπούν και τη μονεμβασιά, φτάνουν ως την Πύλο, ανεφοδιάζουν το γαλαξίδι. Και όταν οι Τούρκοι επιτίθενται στο Άργος, στέλνει εφόδια στους υπερασπιστές με δικά της έξοδα. Σε εκείνη την μάχη για το Άργος, η Επανάσταση της παίρνει τον πρώτο λογαριασμό. Τον μεγάλο της γιο, τον Γιάννη Γιάννουζα. Πέφτει νεκρός πολεμώντας. Η Μπουμπουλίνα θάβει το παιδί της και συνεχίζει να πληρώνει τον πόλεμο που το σκότωσε. Σεπτέμβριος του 1821. Έξω από την Τριπολιτσά, την πρωτεύουσα των Οθωμανών στον Μοριά, ο Κολοκοτρώνης σφίγγει την πολιορκία. Η Μπουμπουλίνα ανεβαίνει στο στρατόπεδο. Στις 23 Σεπτεμβρίου η πόλη πέφτει. Ακολουθεί σφαγή. Μέσα σε εκείνη την κόλαση, η Μπουμπουλίνα κάνει κάτι που λίγοι θα τολμούσαν. Μπαίνει στο σεράι και παίρνει υπό την προστασία της τις γυναίκες του χαρεμιού του Χουρσίτ Πασά. Τουρκάλες. Με τα παιδιά τους. Θυμάσαι την υπόσχεση στη Σουλτάνα? Αν ποτέ μια Τουρκάλα χρειαστεί τη βοήθειά μου, θα την έχει. 5 χρόνια μετά, μέσα στο αίμα της Τριπολιτσάς, η Μπουμπουλίνα την εξοφλεί. Οι γυναίκες αυτές θα ανταλλαχθούν αργότερα με εχμάλωτες ελληνικές οικογένειες. Ζωές για ζωές. Το νέο ελληνικό κράτος την ανταμείβει. Όταν το ναύπλιο πέφτει το 1822, της δίνει σπίτι μέσα στην πόλη. Η καπετάνισσα εγκαθίσταται στην πρωτεύουσα της Επανάστασης, τιμημένη, δικαιωμένη και εντελώς, ολοκληρωτικά απένταρη. Μέσα σε 2 χρόνια πολέμου, η Μπουμπουλίνα έχει ξοδέψει ό,τι έχτιζε μια ζωή. Τα καράβια σαπίζουν, τα σεντούκια άδειασαν. Και τότε η Επανάσταση κάνει αυτό που κάνουν συχνά οι επαναστάσεις. Αρχίζει να τρώει τα παιδιά της. 1824. Οι Έλληνες, με τον εχθρό ακόμα στη χώρα, πολεμούν μεταξύ τους.
εμφύλιος. Από την μια το κυβερνητικό στρατόπεδο των νησιών, από την άλλη η στρατιωτική του μοριά με επικεφαλή στον Κολοκοτρώνη. Για την Μπουμπουλίνα δεν είναι πολιτικό δίλημμα. Είναι οικογένεια. Η κόρη της η Ελένη έχει παντρευτεί τον Πάνο, τον γιο του Κολοκοτρώνη. Ο γεροστρατηγός είναι συμπέθερός της. Το Νοέμβριο του 1824 κυβερνητικοί σκοτώνουν τον Πάνο Κολοκοτρώνη, τον γαμπρό της. Λίγο μετά, ο ίδιος ο Κολοκοτρώνης, ο νικητής της Τριπολιτσάς, κλείνεται φυλακή σε μοναστήρι της Ύδρας. Η Μπουμπουλίνα δεν σωπαίνει. Παίρνει ανοιχτά το μέρος του φυλακισμένου. Απαιτεί την αποφυλάκησή του. Εγώ έδωσα τα καράβια μου και το παιδί μου. Εσείς? Τα βάζει με την κυβέρνηση που η ίδια βοήθησε να υπάρξει. Η απάντηση του κράτους στη γυναίκα που του χάρισε στόλο και περιουσία τη διώχνουν από το ναύπλιο. Από το σπίτι που το ίδιο το κράτος της είχε δώσει ως ευχαριστώ. Η γραπτή διαμαρτυρία της προς τη Βουλή σώζεται μέχρι σήμερα στα γενικά αρχεία του κράτους. Απάντηση ουσιαστική δεν πήρε ποτέ. Γυρίζει στις Πέτσες, 53 χρονών, χωρίς περιουσία, χωρίς τον γιο της, διωγμένη από την πρωτεύουσα με τον συμπέθερό της στη φυλακή. Πικραμένη με όλους. Και τότε, Φεβρουάριος του 1825, στην Πύλο αποβιβάζεται ο Ιμπραήμ Πασάς με Αιγυπτιακό στρατό, αποφασισμένος να πνίξει την Επανάσταση μια για πάντα. Η Ελλάδα, μισοπεθαμένη από τον εμφύλιο, μπαίνει στη μεγαλύτερη κρίση της. Η Μπουμπουλίνα, με όλα όσα της έκαναν, παίρνει μια απόφαση που τα λέει όλα για το ποια ήταν. Παραμερίζει την πίκρα και αρχίζει πάλι να ετοιμάζεται για πόλεμο. Δεν θα προλάβει να πολεμήσει. Αυτό που θα τη σταματήσει δεν είναι ο Ιμπραήμ. Είναι ένας έρωτας 2 παιδιών, 3 σπίτια πιο κάτω. Μάιος του 1825. Ο μικρότερος γιος της, ο Γεώργιος Γιάννουζας, είναι ερωτευμένος με την Ευγενία, κόρη του Χριστόδουλου Κούτσι, άρχοντα των Σπετσών από τις πλουσιότερες οικογένειες του νησιού. Οι Κουτσέοι λένε όχι στον γάμο. Γιατί? Οι πηγές δίνουν 2 εκδοχές. Πρώτη, η Μπουμπουλίνα έχει πια ξοδέψει τα πάντα. Το όνομά της είναι βαρύ, το πουγγί της άδειο. Δεύτερη, η Ευγενία είναι ήδη λογοδοσμένη, δηλαδή επίσημα υποσχεμένη σε άλλον, πλουσιότερο. Οι 2 νέοι κάνουν αυτό που κάνουν οι απελπισμένοι ερωτευμένοι εκείνης της εποχής. Κλέβονται. Φεύγουν κρυφά μαζί. Σήμερα ακούγεται ρομαντικό. Το 1825 στις Πέτσες είναι κήρυξη πολέμου. Με τον κώδικα τιμής της εποχής, το κλέψιμο κόρης, ακόμα και με τη θέλησή της, ατιμάζει ολόκληρη την οικογένειά της. Και η ατίμωση ξεπλένεται. 22 Μαΐου, δειλινό. Οι Κουτσέοι, οπλισμένοι, ξεκινούν για το σπίτι του Γιάννουζα, όπου πιστεύουν ότι κρύβεται το ζευγάρι. Μαζί τους, κατά μία εκδοχή, και συγγενείς που δένουν τις 2 οικογένειες μεταξύ τους, γιατί σαν να μην έφτανε τίποτα, οι 2 φαμίλιες είναι ήδη μισοσυμπεθεριασμένες. Στο σπίτι είναι η Μπουμπουλίνα. Τους φωνάζει από μέσα ότι το κορίτσι δεν είναι εκεί. Η λογομαχία ανάβει. Κάποιος τη φωνάζει να βγει στο παράθυρο να μιλήσουν. Η παράδοση σώζει και τα λόγια που λέγεται ότι είπε, μισά στα αρβανίτικα του πρώτου της άντρα, «Σας τα έλεγα εγώ, τώρα είμαστε συμπεθέρια». Λόγια συμφιλίωσης, ίσως και ηρωνίας. Σας τα έλεγα εγώ, τώρα είμαστε συμπεθέρια. Δεν θα μάθουμε ποτέ τον τόνο. Ένας πυροβολισμός. Το βόλι τη βρίσκει στο μέτωπο. Η Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα πέφτει νεκρή ακαριέα. 54 χρονών και 11 ημερών. Ποιος τράβηξε τη σκανδάλη? Η παράδοση και οι περισσότερες αφηγήσεις δείχνουν τον Ιωάννη Κούτσι, τον μεγαλύτερο αδελφό της Ευγενίας. Το όνομά του όμως δεν αποδείχτηκε ποτέ σε δικαστήριο. Κάποιες πηγές αφήνουν ανοιχτό ακόμα και το αν ήταν σκόπιμος φόνος ή πυροβολισμός μέσα στον πανικό. Αυτό που δεν αμφισβητεί κανείς, μια άοπλη γυναίκα 54 χρονών
πυροβολήθηκε στο παράθυρο του σπιτιού της. Χωρίς δίκη για τον δράστη, χωρίς καταδίκη, χωρίς καν επίσημη έρευνα που να κατέληξε κάπου. Η ηρωίδα της Επανάστασης δολοφονήθηκε και το ελληνικό κράτος, αυτό που εκείνη πλήρωσε για να γεννηθεί, δεν τιμώρησε ποτέ κανέναν. Η Ελλάδα, εκείνη τη χρονιά, παλεύει να μην πεθάνει από τον Ιμπραήμ. Για μια βεντέτα σε ένα νησί, κανείς δεν έχει χρόνο. Η ιστορία έχει έναν σκληρό επίλογο και αξίζει να τον ακούσεις ολόκληρο. Η Ρωσία, όταν έμαθε τον θάνατό της, της απένιμε, όπως παραδίδεται, τιμητικά τον τίτλο του Ναβάρχου. Μια ξένη αυτοκρατορία τίμησε πρώτη αυτή που το δικό της κράτος έδιωξε από το σπίτι της. Ο Αγαμέμνων, το θηρίο που ναυπήγησε κρυφά, δωρίστηκε από τους απογόνους της στο ελληνικό κράτος. Έγινε ναυαρχίδα του εθνικού στόλου, με νέο όνομα, Σπέτσε. Το 1831, σε άλλον έναν ελληνικό εμφύλιο σπαραγμό, ο ναύαρχος Μιαούλης το πυρπόλησε στον Πόρο μαζί με τον στόλο για να μην πέσει στα χέρια της κυβέρνησης. Πρόσεξε το μοτίβο. Την Μπουμπουλίνα δεν τη σκότωσαν οι Τούρκοι. Έλληνες τη σκότωσαν. Και το πλοίο της δεν το βύθισαν οι Τούρκοι. Έλληνας το έκαψε. Ό,τι έδωσε στην Ελλάδα το κατέστρεψε η ίδια η Ελλάδα, μαλώνοντας με τον εαυτό της. Χρειάστηκαν 193 χρόνια για την επανόρθωση. Το 2018 το ελληνικό κράτος της απένιμε τιμητικά τον βαθμό της υποναβάρχου. Η πρώτη γυναίκα ναύαρχος του πολεμικού ναυτικού είναι νεκρή από το 1825. Ο δράστης της δολοφονίας της δεν κατονομάστηκε ποτέ επίσημα. Δεν δικάστηκε ποτέ κανείς. Στο νησί το ξέραν όλοι ποιος το κάνε. Μα κανείς δεν μίλησε ποτέ. Στις Πέτσες, οι δύο οικογένειες συνέχισαν να ζουν λίγα σοκάκια η μία από την άλλη. Και μένει το ερώτημα, δικό σου πια. Όταν μια χώρα χρωστάει σε κάποιον τα πάντα και του το ανταποδίδει έτσι, φταίει η εποχή, φταίνε οι άνθρωποι ή υπάρχει κάτι στους εμφύλιους που δεν το γιατρεύει κανένας χρόνος? Γράψε τη γνώμη σου. Αν σας άρεσε, κάντε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και ακολουθήστε μας για περισσότερες μικρές πραγματικές ιστορίες.